Γεια σας παιδιά, έστειλε. Σήμερα θα σχολιάσουμε ένα παιδί. Όχι παιδί, τι μαλακή είναι. Σήμερα θα σχολιάσουμε έναν που γαμάει σε ραπ. Θα δείτε κι εσείς μόνοι σας σε λίγο. Θα δείτε. Είναι το πουρο του. Και καλά κάνει. Ποιος μην τον ενοχλήσετε, αφήστε να πιει πουρο. Που είναι η ζωή, μην το σκεφτείς η αγκαλή. Πίνω με αργυλέ εδώ στο σπίτι και τρώω με καλαμπόκι σαν το σκουρίτσι. Πώς τραγουδάει έτσι ρε και πώς χορεύει. Μιλάμε like this. Μην το σκεφτείς, μια αγκαλή στα αργύλια τρώμε καλαμπόκι σαν το σποκίτι. Η φορά του είναι τόσο χάλια ας πούμε. Τι μαλακίες είναι. Ωραία, και μην το σκεφτείς για παρέα. 87 εκεί που... Wait. Τι πεταλούδα είναι ωραία και μην το σκεφτείς για παρέα. Κοίτα την πεταλούδα που είναι ωραία. Τι παρέες, φύγε εδώ. Πεταλούδα είναι ωραία μόνο. Αφήστε τα όπλα, γιατί εγώ θα πιάσω την παντόφλα. Μιλάμε ποια διαφορά με ένα που κρατάει όπλο και ένα που κρατάει παντόφλα. Ποιος θα νικήσει. Βέβαια αυτός που κρατάει παντόφλα. Δηλαδή θα είναι σε φάση... Είναι ο ζώνη εδώ, αφήστε τα όπλα, αλλιώς θα πιάσω την παντόφλα. Στα σχολεία θέλω να κάνω απεργία και βγαίνω με Εντάξει ρε, και εμείς θέλουμε να κάνουμε απεργία, αλλά εσείς 40 χρονών ρε, τι σου χρησιμεύει η απεργία. Μπάνα, φοράω ζώνη boss και είμαι αρχηγός. Son, double son, super son. Son, double son, super son. Was free on flash and the name be rest. Go, it's only song. Don't forget it's very long. Next for all the best there is very home. Let's play ping pong, teams, mail. Τα αγγλικά πώς είναι ρε, μιλάμε like for double son, super son, go, rest, forget is forever, last, μαλακίες ρε μας, δεν το καταλαβαίνω καθόλου. Είναι και ένα happy. Εσύ δεν θέλεις ένα happy, εσύ θέλεις πολλά. Δεν ξέρω γιατί τα θέλεις, αλλά πάντως τα θέλεις εσύ για το εγκέφαλο, για το έτσι πως χορεύεις. Δεν ξέρω, πάντως θέλεις happy εσύ πάρα πολλά. Δεν θέλεις μόνο ένα. Πίνεις και κοκαίνα. Μάλλον γι' αυτό είναι που πίνει κοκαίνα. Γι' αυτό. Και βλέπω Πακιστανί, έχω πολλά λεφτά και σκέφτομαι μακριά. Πολλοί με κορεδεύουν για τα δικό μου αυτιά. Του κορεδεύουν του παιδιού. Τι του λέτε για τα αυτιά του. Πολύ ωραία είναι τα αυτιά του. Σαν τα δικά μου. Μην τον κορεδεύετε, εντάξει. Είναι πολύ ωραία τα αυτάκια του. Dolce Vita περιμένει εκεί που είναι τρένι. Δεν έχει τίποτα άλλο να κάνει Dolce Vita, κάθεται εκεί και περιμένει τρένι. Μιλάμε, έχει τόσο χρόνο που κάθεται και περιμένει πότε θα είναι το τρένι. Τρένι. Δείξω τώρα κάτι άλλο γιατί αρχίζει πάλι τα σούπερ αγγλικά του που ξέρει. Μιλάμε γαμάτο στα αγγλικά. Μ' αρέσει με αυτό. Εντάξει, έφυγε από μόνο του. Τώρα του βάρω, πάμε. Το κανόνισα. Λοιπόν, για αυτά σήμερα τελειώνουμε το βίντεο. Μην ξεχάσετε να κάνετε like, subscribe και γράψτε κάτω στα comments αν σας άρεσε. Και... τι άλλο. Ναι. Δείτε και τα bloopers μετά. Αφήστε κάτω τα όπλα, αλλιώς θα είναι... Θα φέρεις την παντό, τι θα κάνω.